Εξ όλης καρδίας, με απόλυτη ευγνωμοσύνη, αδέρφια μου, ας συνηθίσουμε από τώρα, γιατί αυτό θα γίνεται στην ενότητα, να υμνούμε τον Άγιο Τριαδικό Θεό. Αξιόν εστιν ως αληθώς την υπέρ Θεόν μνην τριάδαν αρχών Πατέρα και παντουργών συνανάρχων προαιώνων εκ του αρευστός τεχθέντα και το Άγιον το εκ του Πατρός αχρόνος ρεύομαι. Δόξα τη Αγία και ομοουσίο και ζώπιο και διαιρέτω τριάδι. Η ελπίς μου ο Πατήρ, καταφυγή μου ο Υιός, σκέπη μου το Πνεύμα το Άγιο, την πάσαν ελπίδα μας εις ένα τιθέμεθα, Μητέρα του Θεού, υπό την σκέπην σου. Μια υπέροχη παραβολή μας είπε σήμερα ο Κύριος, αδέρφια μου. Για να την κατανοήσουμε καλύτερα όμως θα πρέπει να τρέξουμε λίγο μπροστά ένα-δυο στίχους. Το θέμα είναι η πλεονεξία των ανθρώπων που δημιουργεί τόσα προβλήματα, μας κάνει ειδωλολάτρες, με αποτέλεσμα να χάσουμε την ψυχή μας, να χάσουμε το Θεό, ο οποίος είπε ένα βαρύ χαρακτηρισμό στην περίπτωση αυτή στον άνθρωπο, στον κάθε άνθρωπο που ενεργεί και πολιτεύεται κατά αυτόν τον τρόπο. Τι είπε? Άφρο. Ας τα δούμε όμως πώς μας τα είπε ο Κύριος μας. Το είπε κάποιος από το πλήθος: διδάσκαλε, να υπείς τον αδελφόν μου να κάνει διανομή της κληρονομίας μαζί μου. Αυτός δεν το είπε: άνθρωπε, ποιος με κατέστησε δικαστή ή διανομέα σε εσάς? Όσο βέβαια δικαιότητα θα απέδιδε ο Κύριος στην περιουσία, αλλά ένας εκ των δυο θα ήταν παραπονεμένος ότι αδικήθηκα. Συμβαίνει αυτό. Και γι' αυτό ο Κύριος δεν θέλει να λάβει τέτοιο ρόλο να παίξει. Τότε είπε προς αυτούς, προς το πλήθος δηλαδή, να προσέχετε και να φυλάγεστε από κάθε πλεονεξία, διότι η ζωή του ανθρώπου, η μακροζωία και η ευτυχής ζωή δεν εξαρτάται από την αυθονία των υλικών αγαθών του. Και πάμε στην παραβολή μας. Είπε δε μια παραβολή σε αυτούς λέγοντας: κάποιο πλουσίου ανθρώπου καρποφόρησαν πλουσίως τα χωράφια και σκεπτόταν μέσα του λέγοντας: τι να κάνω, δεν έχω πού να συνάξω τους καρπούς μου. Τώρα το λέει τώρα κάποιος που δεν έχει να ταΐσει τα παιδάκια του: τι να κάνω, Θεέ μου, δεν δικαιολογείται, αλλά να σκέφτεται τώρα αυτό, πού θα συνάξει τα αγαθά του. Είδες που φτάνει ο άνθρωπος, δεν μπορούν να κοιμηθούν οι άνθρωποι. Και τι δεν μηχανεύονται να κάνουν. Τι να κάνω λοιπόν? Έπειτα είπε: τούτο θα κάνω. Θα γκρεμίσω τις αποθήκες μου και θα οικοδομήσω μεγαλύτερες και θα συνάξω εκεί όλα τα γεννήματά μου και τα αγαθά μου. Και θα υπώ στον εαυτό μου: εαυτέ μου, έχεις πολλά αγαθά που αρκούν για έτη πολλά. Αναπαύου, φάγε, πίε, εφορέτου.
αν ο Θεός το είπε. Ανόητε, άφρον. Αυτή τη νύχτα απαιτούν από σένα τη ζωή σου οι δαίμονες, οι κακοί άγγελοι. Αυτά δε που ετοίμασες, τίνος θα είναι. Έτσι παθαίνει όποιος θησαυρίζει για τον εαυτό του και δεν πλουτίζει για να κάνει καλά έργα για τη δόξα του Θεού. Και σημειώνει περικοπή, ο έχω νότα, ακούει να ακούει, το δεν του λέει εδώ ο Ευαγγελιστής Λουκάς, το βάζει όμως η μητέρα μας η Εκκλησία για να μας επιστήσει την προσοχή. Προσοχή μας λέει. Όποιος έχει αυτιά, πνευματικά άστα ακούσει. Φοβερό πράγμα αδέρφια μου το άφρον, να ακούσει ο άνθρωπος από το Θεό το άφρον ή ουχίδα ημάς. Γιατί όμως αποδείχτηκε ο άνθρωπος άφρον? Και στη θέση του δυστυχώς είμαστε λίγο πολύ όλοι μας, γι' αυτό αξίζει τον κόπο να προσέξουμε. Το πρώτο είναι ότι φιλοσόφησε λάθος τη ζωή. Ότι δεν είναι η ζωή δηλαδή αυτή εδώ στον κόσμο αυτό, οπότε φάγουμε, πίουμε, αύριο φεύγουμε. Λάθος. Ο άνθρωπος είναι αθάνατος και θα πάει στη μόνιμη και αιώνια πατρίδα του. Θυμάστε με τα δίδυμα εκεί πέρα, να μην το επαναλάβω, το ξέρετε. Έτσι είμαστε όμως και εμείς. Λέμε ότι εδώ είναι η παράδοση, εδώ και κόλαση. Ένα λάθος λοιπόν αυτό. Το δεύτερο το λάθος. Ενώ του δώσε ο Θεός τα αγαθά, έπρεπε να σκεφτεί λίγο ότι στην ουσία είμαι διαχειριστής. Δεν είναι η ιδιοκτησία μου, δεν είναι δικά μου. Τα έδωσε ο Θεός για να τα διαχειριστώ σωστά. Να δώσω δηλαδή και εκεί που δεν έχει ο άνθρωπος την άνεση, που δεν έχει τα αγαθά. Λοιπόν το δεύτερο ποιο ήταν? Λάθος φιλοσοφίας της ζωής. Πρώτο. Το δεύτερο, φάγε, πίε, εφραίνω. Προχωράει. Αγνόησε το Θεό. Δεν σκέφτηκε ποιος του τα έδωσε αυτά. Και ως εκ τούτου να έχει λίγο φιλότιμο και να λέει ο Θεός, μου έδωσε τα αγαθά αυτά. Ας γίνω λίγο πιο ευγνώμων, να τον ευχαριστώ περισσότερο. Το δεύτερο, δεν σκέφτηκε την ψυχή του, ότι είναι αθάνατη και αιώνια. Δεν είμαστε για αυτόν τον κόσμο μονάχα. Το τρίτο, αγνόησε τον πλησίον, τον συνάνθρωπό του, ο οποίος έχει και αυτός δικαιώματα και εφόσον το δικό μου το συμφέρον βρίσκεται στο συμφέρον των πλησίων μου, θα έπρεπε πρωτίστως να προσέξει και τον αδύναμο και τον ορφανό και τη χήρα και τον ασθενή και αυτόν που εν πάση περιπτώσει έχει ανάγκη της βοηθείας του. Ξέχασε ότι είπε ο Κύριος ότι ό,τι κάνετε στον συνάνθρωπό σας εμεί επίησατε, σε μένα το κάματε. Άρα αδίκησες το Θεό. Το άλλο το λάθος το ποιο είναι? Τα γεννήματά μου, τα αγαθά μου, καρπούς μου, αποθήκες μου. Πού τα βρήκες άνθρωπε? Δεν κατάλαβες ότι το συμφέρον σου είναι στο συμφέρον του αδερφού σου? Λοιπόν, ο Απόστολος Παύλος, αδέρφια μου, συνοπτικά με 3 λέξεις μας τοποθετεί σωστά τη ζωή αυτή. Λέει στο μαθητή του, στον Τίτο ή στον Τιμόθεο, έναν από τους δυο, μάλλον στον Τίτο, μου διαφεύγει τώρα. Τι του λέει? Να ζήσουμε, να ζούμε, να διδάσκεις και στους χριστιανούς σοφρόνος, ευσεβός και δικαίος. Τι σημαίνει αυτό? Το σοφρόνος πρέπει να προσέχω τον εαυτό μου. Όχι επειδή έχω πολλά αγαθά να κάνω καταχρήσεις, να τρως πολύ, να πίνεις πολύ, να κοιμάσαι πολύ, να διασκεδάζεις πολύ, να ξενυχτάς πολύ. Όλα αυτά είναι καταχρήσεις. Και θα αρχίσεις και το τσιγάρο, θα αρχίσεις και τα ναρκωτικά και θα αρχίσεις και τόσα άλλα πράγματα. Τα άλλα. Πρέπει λοιπόν να ζούμε σοφρόνος, σωστή ζωή. Το δεύτερο, ευσεβός. Μη μας διαφεύγει ότι πάνω από το κεφάλι μας είναι ο δημιουργός μας
είναι ο σωτήρας μας, είναι ο πλάστης μας, είναι ο πατέρας μας, είναι η μάνα μας, είναι ο αδερφός μας, τα πάντα που είναι ο Χριστός μας, και ως εκ τούτου πρέπει να ανάγουμε τον εαυτό μας όπως πρέπει στον ουρανό, στον πατέρα μας στον ουράνιο. Και το δικαίως ότι πρέπει να είμαστε σωστοί στον συνάνθρωπό μας. Αυτά, αδέρφια μου, αυτή είναι η παραβολή, και νομίζω αυτά που είπαμε είναι πάρα πολύ αρκετά. Άκουσα το φρονίμον ολίγα και ο έχωνότα ακούει να ακούει. Παρά τα αυτά όμως σας ετοίμασα και 1, 2, 3 παραδειγματάκια για να τα καταλάβουν και να μας μείνουν περισσότερο. Το ένα είναι παρόμοια, πλούσιος κάποιος άρχοντας, κάποιος τέλος πάντων μεγάλος αυτού του κόσμου, ανάμεσα στο προσωπικό του είχε και έναν άνθρωπο που ήταν έτσι από τη φύση του, έτσι καμωμένος το Θεό τέλος πάντων, με λίγα τάλαντα ας πούμε, και το χρησιμοποιούσε για γελοτοπιό. Το ξέρετε γιατί το είπα αρκετές φορές. Πάλι το επαναλαμβάνω για να εμπεδοθεί, λέει ο Απόστολος Παύλος, λέγοντας πολλές φορές τα ίδια. Σε μένα δεν κάνει κόπο να σας τα πω πάλι. Σε εσάς κάνει καλό όμως για να τα κρατήσετε, να τα ενωτιστείτε, να τα βάλετε μέσα στην καρδιά σας, γιατί μας χρειάζονται. Λοιπόν, τι έκανε αυτός ο πλούσιος? Με όλη την ηρωνία, με όλη την υπεροψία, του λέει μια μέρα, πάρε τον μπαστούνι αυτό, το θυμάστε, και άμα βρεις πιο νόητο από σένα, δώσ' το. Χαρά αυτός έκανε εκεί πέρα και τις κολοτούμπες του, χαιρόταν τον μπαστούνι του, το ακριβό, το ωραίο. Δεν πέρασε καιρός όμως. Το παλάτι ανάστατο. Ρωτάει και αυτός τι συμβαίνει. Α, λέει, φεύγει, λέει, το αφεντικό μας, ο άρχοντας φεύγει, λέει. Για πού, λέει, πού πάει? Στην αιώνια πατρίδα, λέει, στη μόνιμη πατρίδα. Σοβαρά? Ναι. Δεν κάνει καιρό αυτός. Πάει λοιπόν, του λέει, το και το λέει, άκουσα, λέει, ότι φεύγεις από εδώ, λέει. Φαντάζομαι εσύ με την εξυπνάδα σου που έκανες τόσα και τόσα σε τον κόσμο αυτό που για λίγα χρόνια ζεις, τι ετοιμασίες θα έχεις κάνει για εκεί απάνω? Και του λέει, τίποτα, λέει, δεν έκανα εκεί. Φάγε, πήγε, φρένα θεμητήτα και αυτός. Θυμήθηκε την πατρίδα του. Σοβαρά, του λέει, δεν ετοίμασες τίποτα για εκεί απάνω, για την αιωνότητα? Όχι. Πάρε τον μπαστούνι, γιατί πιο χαζό από σένα δεν πρόκειται να σε συναντήσω. Είδατε, αδέρφοι μου, πώς ανόητοι είμαστε. Τώρα λες τώρα, άρχοντες μεγάλοι, τρανοί, υπουργοί, μαζεύουν, συνάδουν, τους συγκεντρώνουν για τα παιδιά τους, τα εγγόνια. Αυτό Ρότσελ τώρα. Κράτη ολόκληρα έχει στα χέρια του. Και μας έχει αγορασμένους. Και το Ισραήλ ακόμα. Και άλλα κράτη. Λοιπόν, με τα δάνεια τους και τα λοιπά, και ροφούν το αίμα της ανθρωπότητας. Πού θα πας αυτό? Τι έκανες για εκεί απάνω? Τίποτα. Είναι ο πιο ανόητος. Τώρα αν πάμε και στον χώρο των εκκλησιαστικών, το ίδιο δυστυχώς και χειρότερα συμβαίνει. Ίσως και να μην πιστεύουν τίποτα. Κάπου στη Λαμία εκεί πέρα ένα δεσπότη κοιμήθηκε, ένα ονόματα δεν μας χρειάζουν, και πήγαν να τον ντύσουν ως συνήθως για όλους τους ανθρώπους. Και τον βλέπω στην πλάτη από πίσω είχε 3 εξάρια. Μεγάλα εξάρια, ώστε για να σε κάνουμε δεσπότη θα πας στα εξάρια και τελείωσε. Όπως ο Πατριάρχης μας πήγε στη Σέρν, τι είναι μια εκεί πέρα, τα πειράματα που κάνουν και τα λοιπά, τα είδατε? Τον φόρησε το καπελάκι εκεί πέρα και τα λοιπά, και με τα εξάρια. Άρα το σφράγισαν και αυτόν. Το καταλάβουμε, αδέρφοι μου. Θεός να φυλάει λοιπόν για τα αξιώματα. Το δεύτερο είναι πάλι και αυτός πλούσιος, υπερβολικά πλούσιος. Έξτισε μια πολυκατοικία ολόκληρη. Κάτω έκανε μια καταπακτή που μόνο αυτός την ήξερε, και έβαλε τους θησαυρούς του εκεί πέρα και είχε ένα και μοναδικό κλειδί. Και αυτό να το θυμάστε, κάποτε το είπαμε. Κατέβαινε λοιπόν αυτός και αργούσε πολλές φορές και βραδιές έμπαινε εκεί μέσα. Μετρούσε, ξαναμετρούσε, χάρη με τα τέτοια από την μπαρφή του, τα χρυσαφικά του ό,τι είχε. Λοιπόν, από τις πολλές την τελευταία φορά άνοιξε την πόρτα βιαστικά, η καρδιά του ήταν εκεί πέρα, δοσμένη βέβαια εκεί, στους θησαυρούς. Ξέχασε να πάρει το κλειδί μαζί του, να το βάλει από μέσα να κλειδωθεί και μετά να ανοίξει για να φύγει.
Πήγε λοιπόν, κάθεσε ώρες και τα λοιπά. Τώρα να γυρίσω να φύγω. Πού θα πας να φύγεις? Εκεί σιρήνες να φωνάσανε, δεν άκουγε κανένας. Έκλεισε άρρωστηγός η πόρτα, τίποτα. Φώναξε, έκανε, γύρισε, ξαναγύρισε πάλι, πήγε πάνω στα χρυσαφικά του και τελείωσε, πέθανε εκεί πέρα. Όταν πέρασαν μέρες και δεν μπορούσε να το βρουν, ένα από τα παιδιά έλεγε: ο πατέρας μας και ο παπάς κατέβαινε κάτω στα υπόγεια, λέει, και από εκεί τον είδα πολλές φορές εγώ να ανεβαίνει. Δεν πάμε να δούμε τι συμβαίνει εκεί κάτω? Πήγα λοιπόν, βλέπω και το κλειδί, μεγάλο κλειδί στην πόρτα, ανοίγουν την πόρτα, μπαίνουν μέσα, ήδη άρχισε αυτός να όζει, να μιλήσει, να προμάει, δηλαδή να αποσυντήρεται. Τι βγαίνει από εδώ? Όπου ο θησαυρός, εκεί και η καρδιά. Ένα τρίτο σας ετοίμασε το εξής. Χαρούμενος ένας νεαρός φοιτητής πέρασε στην ιατρική και δικαιολογημένο θα λέγαμε, ήταν χαρούμενο το παιδί. Το ρωτάνε, λέει, γιατί είσαι τόσο χαρούμενος? Λέει, πέρασα ιατρική. Και λέει, μετά τι θα γίνει? Μετά λέει, θα γίνω γιατρός. Μετά τι θα κάνεις? Μετά θα κάνω οικογένεια. Μετά τι, θα κερδίσω πολλά χρήματα. Μετά τι, θα γεράσω. Μετά τι, θα πεθάνω. Μετά κόκαλο. Δεν φρόντιζε για το μετά. Αυτά, αδέρφια μου, πάλι τα ανέφερα, να το πάρουμε στα ζεστά. Και εύχομαι, για να κλείσουμε τώρα αυτή την ομιλία μας, αντί να ακούσουμε το φοβερό το λόγο άφρον, έζησε στον κόσμο αυτό δεκαετίες. Πόσες δεκαετίες ο Θεός γνωρίζει, θα μας αφήσει εμάς που ακόμα αναπνέουμε. Θα έρθει η ώρα και θα μας πει όμως, πώς έζησες, παιδάκι? Εάν αδιάφορα, όπως είδαμε τους προηγουμένους, τότε θα μας πει άφρον, τι έκανες? Ή θα μας πει, ουκίδα ημάς, δεν σας ξέρω, δεν σας γνωρίζω. Μα στο ιερό, μα αρχιερέας, μα Παναγιώτατος, μα Άγιος ο Θεός, Παναγιώτατος ο άνθρωπος, ντροπή μας έσωσε. Ουκίδα ημάς. Αντί για αυτά, αδέρφια μου, να ευχηθούμε εξ όλης καρδίας, να ακούσουμε το δούλε αγαθέ και πιστέ. Επί ολίγα εις πιστός, επί πολλών σε καταστήσω. Είσερθε εις τη χαρά του Κυρίου σου. Θυμάστε και πέρα τις περιπτώσεις με τους δούλους του, τα φιλότιμα τα παιδιά. Και το άλλο που είναι ακόμα πιο χαρακτηριστικό, ποιο? Δεύτε η ευλογημένη του πατρός μου. Ελάτε, αδέρφια μου, ελάτε, παιδιά μου, ελάτε, φίλοι μου. Φίλος μας καλό. Δεν μας λέει ο Κύριος, έλα με το σπατίζω να γίνεις συγκληρονόμος του Χριστού και κληρονόμος του Θεού. Και τόσα είναι αυτά που μας ετοίμασε, το ξέρετε, το είπαμε προχθές εδώ. Δεν μπορούσε περισσότερο ο Θεός και δεν μπορεί να μας τιμήσει ακόμα περισσότερο. Δηλαδή είναι μια αδυναμία του Θεού. Καταλαβαίνετε τώρα τι μας ετοίμασε ο Θεός. Και εμείς καθόμαστε εδώ πέρα και τρογόμαστε τώρα τι μου είπες και τι σου είπα και τι ανοησίες. Εδώ θα έλεγα και το διευκόντα, αδέρφια μου. Αλλά έχω ένα λογισμό όμως με αυτές την κάρτα του πολίτου που συνέχεια ακούγεται και τα πράγματα στενεύουν, μπερδεύονται περισσότερο και θέλω να αφυπνήσω, να παρακαλέσω και τον εαυτό μου για ασφάλεια, αλλά και εσάς που αγαπώ εκ καρδίας και χωρίς εσάς πώς να παρουσιάσω στο Θεό και τι θα πω αν δεν δείξω και στο Θεό να πονά. Εδώ εγώ και τα αδερφάκια μου, δεν μπορώ να πω παιδιά μου, βαρύς είναι ο χαρακτηρισμός, γιατί είμαι παππούλης. Εδώ τα παιδάκια, εδώ εγώ και τα παιδεία με έδωκες εσύ Θεέ μου. Όμως αδέρφια μου, το κόσκινο αρχίζει να επετείνεται περισσότερο, κοσκινιζόμαστε, δοκιμαζόμαστε με τον οικουμενισμό, με πολλά πράγματα στο θέμα της πίστεως, αλλά και στα πολιτικά, στα υλικά, με την κάρτα του πολίτη. Ειλικρινά με απασχολεί από το 82, όταν πρώτο παρουσιάστηκε το γραμματό, είπα τι γίνεται εδώ. Λες να είναι αυτά που λέει η Αγία Αποκάλυψη, η Αγία Γραφή, και αποδεικνύονται σιγά σιγά ότι πράγματι έτσι είναι. Τι θα κάνουμε τώρα? Ακούστε αδέρφια. Ο λογισμός μου έλεγε ότι είναι τόσο πραγματικά δύσκολα, αυστηρά τα πράγματα, κατέληξα στο εξής, από ό,τι διάβασα δεκαετίες.
ολόκληρες δεκαετίες, ασχολούνται. Ό,τι ο καθένας, το μακρύ, το κοντό του κτλ. Και τους σοβαρούς επιστήμονες. Κατέληξα ότι στον εαυτό μου δεν πρέπει να κάνω ούτε καν διάλογο στον εαυτό μου. Να σκεφτώ δηλαδή, να απλώσω το χέρι να πάρω την κάρτα για να εξασφαλίσω τη σύνταξή μου, για να εξασφαλίσω από τα φάρμακα και οτιδήποτε άλλο. Για τον εαυτό μου αυτό. Τώρα όμως δεν είμαι και μόνος μου. Είναι και τα παιδιά μου, είναι και εγγόνια, είναι και δεν ξέρω. Σεβόμενος την ελευθερία τους, έχει γίνει συνεξήγηση. Ο καθένας είναι ελεύθερος να κάνει ό,τι θέλει. Αλλά έτσι έχουν τα πράγματα. Και σε εσάς τώρα μεταφέρω και λέω ότι, πού είναι τώρα η δυσκολία μου που συναντώ. Εάν ομιγέννητο την πάρω αυτή την κάρτα από λιγοπιστία, από φόβο, από δειλία, από μικροψυχία, αδέρφια μου, 90-95% ήδη είμαστε στην αγκαλιά του σατανά. Αν υπάρχει ένα 5% δεν ξέρω, σαν άνθρωπος μιλάω. Αλλά το θέμα τώρα είναι το εξής, ακόμα πιο σοβαρό, και τελείωσα και σε αυτό. Κάποιος πήρε την κάρτα. Την περασμένη Κυριακή ο γέροντάς μας έδωσε μια πάρα πολύ καλή απάντηση και λέει ότι αυτός που θα έχει το νούμερο απάνω του, όπως εκείνος ο δεσπότης στην πλάτη που το είχε, αυτός ήταν τώρα που ανήκει αυτός. Ήταν στον σατανά. Αυτός τώρα που θα φέρνει την κάρτα αυτή και θα έχει το νούμερο απάνω, το διαβολάκι δηλαδή, όταν θα έρθει να κοινωνήσει, τι πρέπει να κάνω εγώ. Εάν πάντως πικραθούν μερικοί, η γνώμη μου, η πληροφορία μου είναι ότι πες τα από τώρα για να μην έχεις και ευθύνη. Δεν θα μπορώ να κοινωνήσω. Εάν πικραθείτε και κάνετε και θα σηκωθώ να φύγω και θα πάω σε ένα έρημο μέρος, θα έχουμε τα πράγματα έτοιμα, αν με δέχεται ο Θεός, ή αν δεν αξιωθώ σε αυτά, κάπου αλλού θα πάω με 1, 2, 3 ανθρώπους, αλλά την πίστη μου δεν θέλω να την υποστείλω. Σε καμιά περίπτωση. Τώρα πιστεύω ίσως οι καρδιές σας λίγο να χαλούν. Τα βίωσα τα πράγματα αυτά, από το 82 σας είπα, όταν είπα εδώ πέρα τώρα τι γίνεται. Και θυμάστε αυτό που σας είπα, πάλι στο επαναλαμβάνω. Όταν κάναμε οικογενειακή προσευχή με τα παιδιά και έλεγα, ξεκόλλησε με από τη φθορά, από τη ματαιότητα, από τις λαμαρίνες, τα αυτοκίνητα, τότε αγαπούσαμε, εγώ, η καρδιά δίνεται στα υλικά αγαθά. Οι μακαρίτες, είπα η μητέρα μου, λέει, τι είναι λεφτά που λες, έχουμε άλλα προβλήματα τα παιδιά και τα λοιπά, λες στην καρδιά, ξέρω εγώ. Εγώ καταλάβαινα όμως ότι το πρόβλημα του μεγαλύτερο ήταν εκεί, η καρδιά. Τι θα κάνουμε με το μισθό, τι θα κάνουμε με τη σύνταξη, τι θα κάνουμε, πώς θα ζήσουμε. Λοιπόν αδέρφια, πρέπει να εμπιστευτούμε απόλυτα στον Χριστό. Σας το λέω όμως, θα γίνουν μεγάλα πράγματα. Θα χωρίσουν αντρόγυνα, θα χωρίσουν γονείς με παιδιά, παιδιά με γονείς. Θα είμαστε μισητοί μέσα στους δικούς μας και στην κοινωνία. Όταν δεν πάρθει και εκείνο το τσίπ, δεν θα έχουμε μοίρα στον ήλιο σε αυτόν τον κόσμο. Δεν θα μπορούμε στην κοινωνία να ζήσουμε, γιατί θα είναι τόσο εχθρικοί οι άνθρωποι. Οπότε από τώρα παίρνουμε τις αποφάσεις με τον Χριστό μας, και άμα έχεις τον Χριστό, εδώ μόνο θυμάζε τον Χριστό και η καρδιά σου πετάει και γίνεται λιοντάρι και γίνεται αετός. Πού να τον βλέπουμε και πιο κοντά, και θα είναι κοντά μας και θα τον βλέπουμε και εμφανώς. Αρκεί να είμαστε παλικάρια, αρκεί να μπορέσουμε να πούμε αυτό το όχι. Αυτά σας μετέφερα σήμερα, με την ευχή σας και η χάρη του Θεού να μας επισκιάζει. Και αν έχω τον Χριστό, δεν έχω να φοβηθώ τίποτα απολύτως. Η χάρη του Κυρίου μας να είναι μαζί μας, και πάλι κανένας μας να μην ακούσει το άφρον ή ουκίδα ημάς, αλλά απέναντίας δεν φταίει ευλογημένη το πατρός μου, παλέψτε, παλικάρια είστε, σας παραδέχομαι, ελάτε, τέτοια παλικάρια θέλω κι εγώ, να κληρονομήσετε αυτά που σας ετοίμασα.